Γεια σας, Tatarik Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε Survival Games, επεισόδιο 3. Ευχαριστώ για τους 69-70 sub. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Εγώ ακούω μία πόρτα από ζόμπι. Πρέπει να το βρω, να το σκοτώσω. Μαύρο πρόβατο. Ω, το ζόμπι έχει μπει μέσα στο σπίτι. Σκότωσα. Ωραίο καιρό έχει σήμερα. Άρα, ποιο ήταν το σπίτι μας? Δεν θυμάμαι. Και νομίζω ήταν... Δεν ήταν. Α, αυτό ήταν. Έχει εδώ πέρα δύο κουτζόλες. Θα φτιάξουμε, μάλλον θα κάνουμε μια μικρή διαμόρφωση του σπιτιού. Δεν θα το ολοκληρώσουμε βέβαια. Όπα, ανοιχτώνει, θα ανοιχτώνει τώρα, οπότε θα κοιμηθούμε. Καλημέρα. Ωραία, και εδώ έχει δέντρο, ωραία. Νόμιζα δεν είχε. Εδώ πέρα θα είναι το σπίτι μου. Καλά, στην αρχή θα είναι μικρό, βέβαια. Λογικά θα είναι μικρό. Στην αρχή δεν θα κάνουμε τετζάνι ούτε τίποτα. Θα τα φτιάξουμε όλα σιγά σιγά με το καιρό. Ένα, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, ένα, δύο, τρία, εννέα. Μπουμ. Δεν έχουμε ξύλο. Κότα, αυγουλάκι. Δεν μου έκανες. Τότε θα το σπάξω, ρε. Άλλη φορά να μου κάνεις αυγό. Εσύ, ρε. Η Ελλάδα
κάνεις? Γεια σου. Βάζω και σένα. Να μαζέψουμε λίγο λίγο oak. Φτιάξουμε wooden planks. Εδώ κοντά δεν παίζει να έχει άλλα δέντρα. Α, ψάξω λίγο, αλλά... Ω, είναι μακριά ρε φίλε. Βασικά να έχει ένα που είναι κοντά κάπου. Θα χρειαστούμε αρκετό oak για να φτιάξουμε τα wooden planks. Θα χρειαστούμε σίγουρα καμιά πενταρά. Έχουμε 11, δεν μας φτάνει σίγουρα. Λέμε τι γίνεται, έχω βρει μαύρο πρόβατο και γκρι τώρα. Έχω ακούσει ότι στα σπιτάκια που έχουν στο χωριό, χωρίς πόρτα και σκάψει προς τα κάτω, θα βρεις ένα mineshaft και θα το επιχειρήσουμε μια μέρα. Και κάποιες φορές μου έχει πετύχει, δηλαδή είναι 50% όμως ότι έχει mineshaft. Τις πιο πολλές φορές που έχω ψάξει να βρω μου είχε βασικά θα πάρω από εδώ λίγο. Και τώρα χαλά το χωριό. Λεγία. Να, γιατί βγήκες? Έδειξα λίγο μία μορφή πως είναι το σπιτάκι μας. Οπότε θα μαζέψω λίγο αρκετό ξύλο για να το έχουμε στο 4ο επεισόδιο. Θα μαζέψουμε λίγο ξύλο. Λίγο oak. Έχουμε 20... Όχι, έχουμε 30. Θέλουμε πιο πολλά φυσικά. Αλλά θα πάρετε μια γεύση πώς θα μας πει. Μου σπάσει και το πίκαξ. Α, είχα πέτρινο το σιώδη. Για να μην γίνει τόσο μεγάλο το βίντεο, πάω τώρα να χτίσω πολύ λίγο, το 1 λεπτό δεν θα πάρει, το σπίτι μας, να το δείτε λίγο πως θα είναι περίπου, οπότε θα κάνουμε αυτό. Φτιάξουμε wooden planks. Φτιάξουμε όλα. Να δείτε λίγο, θα πάρετε μια γεύση πώς θα είναι το σπίτι μας. Το έχω κάνει εδώ. Να το εκείνο.
Όπα, sorry. Πιστεύω ότι έχετε πάρει μια γεύση λίγο. Θα το μεγαλώσουμε. Θα κάνουμε μια κανονική σκεπή. Μια τετράγωνη, δηλαδή που όχι κάτι εντυπωσιακό. Και όσο περνάει ο καιρός για τη σειρά, θα τα βελτιώνουμε, μην ανησυχείτε. Θα κάνουμε άλλη μια γραμμή και θα κλείσει το βίντεο. Να, αυτή τη γραμμή θα κάνουμε και θα κλείσει το βίντεο. Θα κάνουμε και το πάτωμα. Καλά πω. Η πόρτα θα είναι από εδώ πέρα. Θα σκάψουμε το χώμα να βάλουμε εδώ τα wooden planks και θα κλείσει σε 2-3 λεπτά το βιντεάκι. Δεν είναι χρονοβόρο, αλλά δεν πειράζει. Από ό,τι καταλαβαίνω έχετε πάρει μια γεύση το πώς θα είναι το όλο σπίτι. Θα βάλουμε τζάμι, το κάνουμε οκμή. Το σκεπάσουμε, κάνουμε μορφή και θα κλείσουμε παιδιά το βίντεο γιατί είναι μεγάλο, τι βλέπω. Ναι, λοιπόν, δείτε. Έχει πάρει μια γεύση. Ξέρω εγώ ότι ναι, το πάτωμα είναι 14 λεπτά, τώρα το βίντεο είναι μεγάλο. Οπότε κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment για να πείτε τη γνώμη σας αν σας άρεσε. Να το συνεχίσω και για νέα βίντεο. Γεια σας παιδιά!